Γεια! Είμαι ο Μανώλης. Εγώ είμαι αυτός. Καλησπέρα σε όλα τα καπιμπάρα. Γεια σας. Είμαι εγώ πέρα και είμαι ο Μανώλης. Είμαι το δεύτερο μέρος της ομάδας Καπιμπαρένι. Πολλοί θα ρωτάτε, εγώ στην ομάδα Καπιμπαρένι τι κάνω, ποιος είμαι, ποια είναι η δουλειά μου σε αυτή την ομάδα. Και θα σας πω σε αυτό το βίντεο. Το βίντεο το συγκεκριμένο το έκανα για να σας κάνω introduce στον εαυτό μου, ώστε να με μάθετε καλύτερα. Εμένα, λοιπόν, σε αυτό λοιπόν το βίντεο θα πω το ρόλο μου στο κανάλι, το τι σχέση έχω με τον Αντώνη γενικά, γιατί αποφάσισα να κάνω αυτό το κανάλι και απλά γιατί φτιάχτηκε το Καπιμπαρένι και εγώ τι σχέση έχω με αυτό. Λοιπόν, το είπα λίγο ανάποδα, αλλά δεν μοιάζει καθόλου. Θα ξεκινήσουμε με το πρώτο θέμα. Πώς γνώρισα τον Μάρκο. Τον Μάρκο το γνώρισα στην πρώτη δημοτικού. Ήμασταν φίλοι από τότε. Και ναι, συνεχίζουμε να είμαστε κολλητοί, παρόλο που δεν πήγαμε στο σχολείο τώρα. Anyway, ναι, είμαστε γενικά κολλητάρια, besties. Και ναι, γουστάρω πάρα πολύ να κάνω παρά μαζί του. Αυτό. Τώρα πάμε στο ψητό. Εγώ τι ρόλο έχω στους Καπιμπαρένιους? Θα σας πω. Λοιπόν, εγώ είμαι το δεύτερο μέλος των Καπιμπαρένιων που κάνει βίντεο. Ο Μάρκος κάνει βίντεο, θα κάνει και εκείνος δικά του βίντεο, θα κάνουμε και μαζί βίντεο. Απλά ναι, είμαστε μια ομάδα η οποία θα κάνει διάφορα βιντεάκια και εγώ είμαι ένα μέλος αυτής της ομάδας. Εγώ λοιπόν αυτό το μέλος που είμαι, το πιο πολύ που μπορώ να κάνω είναι να κάνω vlogs, να παίζω παιχνίδια. Το ίδιο πράγμα που θα κάνει και ο Μάρκος. Ο Μάρκος τελικά θα παίζει περισσότερο παιχνίδια, εγώ θα κάνω και vlogs. Όχι μόνο vlogs και διάφορα άλλα challenges στην πραγματική ζωή και όχι μόνο σε παιχνίδια. Λοιπόν, πάμε τώρα σε ένα άλλο ρόλο που έχω. Είμαι editor. Εγώ κάνω το edit στα βίντεο τα δικά μου και ο Μάρκος κάνει edit στα βίντεο τα δικά του. Εκτός αν θέλουμε να συνεργαστούμε και σε ένα βίντεο κάνω εγώ και σε ένα βίντεο ο Μάρκος. Ξέρουμε και οι δύο να κάνουμε edit πάνω κάτω. Εγώ ασχολούμαι νομίζω λίγο παραπάνω, αλλά και ο Μάρκος έχει μάθει πολύ καλά να κάνει edit. Πραγματικά είναι ό,τι καλύτερο. Απλά σας λέω ότι εγώ ξέρω να κάνω καλό edit και καλύτερα από τον Μάρκο. Μετά έχω και έναν άλλο ρόλο. Είναι να φτιάχνω μουσικούλα. Καλά ακούσατε, είμαι producer της ομάδας. Εγώ δηλαδή φτιάχνω τη μουσική. Τι μουσική φτιάχνω? Φτιάχνω διάφορα μπιτάκια εγώ. Εγώ είμαι και producer, είμαι και τραγουδό κάτι, δεν ξέρω τώρα πώς να με πω. Δεν έχω σπουδάσει κιόλας και μουσική ακαδημία, αλλά ναι, ξέρω να τραγουδάω, να ραπάρω και να φτιάχνω μουσική, να κάνω producing δηλαδή. Αυτό δεν το κάνω μόνο για εδώ πέρα, το κάνω και σαν δικιά μου δουλειά. Δηλαδή έχω και δικό μου κανάλι, έχουμε link στην περιγραφή του καναλιού. Αυτά. Ναι, γενικά ουσιαστικά εγώ κάνω βίντεο, θα κάνω και edit, θα κάνω και producing. Κάνω περισσότερα πράγματα από τον Μάρκο, είδατε. Ο Μάρκος παρόλα έκανε το πρώτο βίντεο επειδή έχει πιο πολύ χρόνο και είναι πολύ τυχερός, γιατί δεν έχει τόσο μαθήματα όσο έχω εγώ. Οπότε δυστυχώς δεν θα σας βλέπω πολύ συχνά. Τα λέω στον Μάρκο βεβαίως να σας λέει και ένα γεια όταν κάνει εκείνος βίντεο, επειδή εκείνος θα κάνει πιο συχνά από εμένα. Τώρα, πώς αποφασίσαμε να βγάλουμε αυτή την ομάδα? Το Καπιμπαρένι, ναι. Δεν ξέρω γιατί το έβαλα σε το βίντεο, θα μπορούσα να κάνω και άλλο βίντεο, απλά βαριέμαι να κάνω 2 βίντεο. Ναι. Οπότε, θα σας πω ακριβώς τι έγινε.
Παίρνω το iPhone 16 Pro Max Pro Ultra Pro Ultra S25. Εντάξει, σκάω. Με ρώτησε γενικά μια ξαφνική μέρα έτσι, θες να κάνουμε ένα κανάλι μόνο για live streams? Μου λέει εκείνος, ξαφνικά μου έστειλε ένα μήνυμα που μου είπε να κάνουμε ένα κανάλι. Του λέω, έλα ρε μπρο, του λέω, τι θες να κάνουμε ακριβώς? Εκείνος ουσιαστικά δεν μου απάνταγε ακριβώς και το πήρε τηλέφωνο. Μου λέει, για ρε Μανώλη, μου λέει τίποτα, απλά μου ήρθε ένα μήνυμα και μόλις τον παίρνω τηλέφωνο. Όχι, βλακή έκανα. Εδώ. Έλα. Για τι κάνεις? Καλά, εσύ, γεια. Γεια, κάνω βίντεο και θα ήθελα να πεις ένα γεια στα παιδιά. Γεια σας. Λέω ουσιαστικά πως άρχισε το κανάλι μας. Λέω ουσιαστικά πως άρχισε το κανάλι μας και τι ρόλο έχω εγώ στο κανάλι. Ναι. Είσαι ok να πω πως φτιάξαμε το κανάλι? Ναι. Έχει πάει 3 subs. Ωραία, οπότε μου έστειλε ένα μήνυμα ο Μάρκος και μου έλεγε να φτιάξουμε ένα κανάλι για να κάνουμε live streams. Τώρα δεν κάνουμε live streams εμείς, αλλά θα κάνουμε όταν φτάσουμε βεβαίως πολλούς subscribers, οπότε θα ήθελα να κάνετε subscribe για να φτάσουμε τους αρκετούς subscribers και να έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε και εμείς live streams, έτσι? Ναι, παιδιά. Βοηθήστε μας, κάντε μας support για να φτάσουμε αρκετούς subscribers και μετά θα μπορούμε να κάνουμε καλύτερα βίντεο και να προχωρήσουμε, να βάζουμε και σας, ξέρω εγώ, στα βίντεο και giveaways και τέτοια. Ακριβώς. Αυτό θα γίνει και όλα καλά. Να ξέρετε, ουσιαστικά απλά άρχισε από μια ιδέα του Μάρκου. Δηλαδή απλά μου έστειλε μήνυμα και μου λέει θες να φτιάξουμε κανάλι? Του πω ok, θα φτιάξουμε και έτσι φτιάχνει το κανάλι. Τώρα εγώ, όπως είπα και στην αρχή, θα κάνω αρκετά βίντεο. Μπορεί να με ξέρετε από το άλλο μου κανάλι, με λένε Legend Manoli. Link στην περιγραφή, μάγκες. Και ναι, 2 YouTubers απλά συνδεθήκανε και φτιάξανε μαζί το δικό τους κανάλι. Και φτιάξαμε την ομάδα Καπιμπαρένι. Πάμε λίγο. Anyway, είσαι καλά? Ναι. Ωραία. Γεια σας παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Εγώ είμαι ο Μανώλης. Δεν θα το ξαναπώ ξανά, πηγαίνετε πίσω αν θέλετε. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye.